Φτάσαμε στην τρία που στραγγίξες χαμένα μια γενιά. Καλύτερα να σε έλεγαν Μαρία και να σου δάφτρα μες στην κοκκινιά, κι όχι να ζεις μ' αυτή την κομπανία και να μην ξέρεις τα στροπουθόνια. Περάσανε πολύ σημαδεμένοι απ' του χερού την άγρια πληρωμή. Στο Μεσοστράτη 4 ανέμοι τους πήραν για σεριάνι μια στιγμή και βρήκανε τη φλόγα που δεν τρέμει και το μαράζι δίχως αφορμή. Και στα νυχτά του κόσμου τα καμινιόνια θα ξεφορτώνουν στη Κεσαριανή πως έγινε σε τούτο τον αιώνα και γύρισε καπάκι η ζωή, πως το φέραν η μοίρα και τα χρόνια να μην ακούσεις ένα πίτι. Του κόσμου ποιος είναι το κουβάρι, ποιος είναι καπετάνιος στα χαρτιά, ποιος δίνει την αγάπη και τη χάρη και στις σπηλιές του Άδη Σεριανά μ' άλλα ματένια λόγια στο χορτάρι, ποιος κρύβει για την άλλη